Είσαι έτοιμος? Έτοιμος, Θα πάτε ξανά σπίτι σας να κάθετε. Να κάνετε και με τα πόδια και τις 40 χωρίς. Με νύχια, έχω λίγο σχόλια. Α, το κατρέπει από εκεί. Εντάξει, τώρα κάνουμε. Ευχαριστούμε. Πάμε όλα τρία λεπτά. Ένα ιδιαίτερο χειροκρότημα θέλουμε για τα παιδιά. Είναι 15 χρονών, είναι πρώτη συμμετοχή και χρειάζονται λίγο ενθάρρυνση. Πάμε! Μπράβο ρε Δημήτρη, μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε. Να μπορούσα να σφυρίξω, να σου σφυράγα. Μην με κουνάς. Παιδί μου γλυκό. Μπράβο Νίκο, μπράβο. Ευχαριστούμε. Λάτσο Ανδρέικο. Ο κύριος Λάτσο πρέπει να κάνει νομίζω μια αποθήκη μόνο για τα κύπελά του. Τόσα χρόνια. Αγώνα, ναι, σίγουρα. Πόσα είναι τα κείμενα που έχετε τα 40 χρόνια αυτά που αγωνίζετε κύριε Λάτσο για πληροφοριακά, έτσι να το βάλουμε στο βιβλίο Κίνες? 250. 350 κύπελα κύριε. 350 συμμετοχές στην τριάδα ή στις πρώτες θέσεις τέλος πάντων αγώνων, φανταστείτε, 350. Είναι απίθανο. Συγχαρητήρια, μπράβο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Κατηγορία 1, 2, 3 και 4. Σήμερα είναι η 1, 2 και 3 βέβαια. Θα διαγωνιστούν για το ειδικό νικητή. Αν είναι έτοιμοι, παρακαλώ.